Καλησπέρα σας, ονομάζομαι Ζήμος Πασχάλη. Είμαι ένας εκ των αρχηγών της ομάδας της ΑΕΝ. Είμαι ο Γιώργος Χατζικώσταντης, ποδοσφαιριστής της Αθλητικής Ένωσης Νέων Βρυσούλων Αχερίτου. Γεια σας, είμαι ο Λούκας Λουκά, προπονητής της ομάδας ΑΕΝ Αγίου Γεωργίου Βρυσούλου. Ευχαριστούμε τον Μπούκικο για τη χορηγία. Τα λεφτά να πάσει για την βελτίωση των εγκαταστάσεων, την βελτίωση του αγωνιστικού χώρου. Η προσφορά τους είναι πάρα πολλά σημαντική για μας. Είναι πάρα πολλά σημαντική για τον λόγο ότι είμαστε ένα κριτικό σωματείο, δύσκολα βρίσκουμε χορηγούς και το κάθε ευρώ έχει μεγάλη αξία για μας. Θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Λάζαρο Φιλίππου για την προσφορά του. Και ελπίζουμε να φανούμε έναν τάξη και να βγάλουμε ένας προπρόσωπους στους χορηγούς μας.